Ένα σαν κοράκι έχει κάτσει. Κοίτα το. Τι θα γίνει με τα τιμολόγια? Έρχονται, φέρτε τα τιμολόγια, παιδί μου. Φέρτε τιμολόγια. Καλημέρα σας, αδελφοί. Η Αγλαία. Σπύρο, τώρα δεν είναι για η Αγλαία, τώρα έχω το λεωφοριακό. Ας την Αγλαία τώρα. Τι θα γίνει με τα τιμολόγια? Έρχονται, φέρτε τα τιμολόγια, παιδί μου. Περιμένει ο άνθρωπος, φέρτε τα τιμολόγια. Τι έγινε ρε παιδιά, το ξεφορτωθήκατε το μαλλί. Πρέπει να πάθα κράμπα, μάλλον. Γεια σας κυρία Αγλαία, τι μου κάνετε? Ευλόγησον κύριε Κεράσιμε. Τι θα προσφέρουμε στην κυρία Αγλαία? Ένα τίλιο, Σπύρο μου. Ένα τίλιο για την κυρία Αγλαία. 3.500 ευρώ χαρτί υγείας. Μα τι το κάνετε? Πού το λέει αυτό? Το λέει αυτό. Αυτό, ναι, κοιτάξτε. Χαρτί υγείας είναι γιατί πίνουν μπύρα, πάνε στην τουαλέτα, το χρησιμοποιούν χαρτί υγεία. 4.500 ευρώ σαπούνι. Α, το σαπούνι. Ναι, λόγω της μπύρας πάλι πάνε στην τουαλέτα σαπούνι. Είναι λιώνει αυτό, δεν είναι. 9.000 ευρώ ζαμπόν. Τι! Αχ! Ανέβε το ζαμπόν, ξέρετε, λέει ας πούμε μπύρα. Φέρεις ένα ζαμπονάκι, φύρα. Δεν είναι τίποτα αυτό το ζαμπόν. Ό,τι άλλο θέλετε να με ρωτήσετε, μην τραπείτε καθόλου. Θα σας βοηθήσω εγώ.